Γεια σας φίλοι μου, σας καλωσορίζω σε ένα νέο επεισόδιο και σήμερα σας έχω ένα πολύ εύκολο και νόστιμο ραβανί. Δεν θα πω πάρα πολλά πράγματα, πάμε να δούμε απευθείας τα υλικά μας. Καταρχήν πρέπει να έχουμε όλα τα υλικά σε θερμοκρασία δωματίου. Χρειαστούμε βούτυρο, ζάχαρη, σιμιγδάλι χοντρό, αλεύρι, ινδοκάρυδο, 4 αυγά, εγώ έχω χωρίσει τα ασπράδια με τους κρόκους, γιαούρτι, baking powder, αλάτι, βανίλια και ξύσμα λεμονιού. Στον κάδο του μίξερ χτυπάμε το βούτυρο με τη ζάχαρη σε δυνατή ταχύτητα για 5 με 6 λεπτά μέχρι να φρατέψει. Προσθέτουμε έναν τους κρόκους ώστε να τους απορροφήσει το μείγμα. Προσθέτουμε το γιαούρτι, το ξύσμα λεμονιού, τις βανίλιες, το baking powder και την καρύδα, συνεχίζοντας το χτύπημα. Το αφήνουμε λοιπόν να χτυπάει και εμείς πάμε να κάνουμε την μαρέγκα. Βάζουμε τα ασπράδια σε ένα μπολ και χτυπάμε για λίγα λεπτά στη μεσαία ταχύτητα σε απαλή μαρέγκα. Χαμηλώνουμε την ταχύτητα του μίξερ με το μείγμα του ραβανί και προσθέτουμε ένα λάξ, το αλεύρι και το σιμιγδάλι. Στο τέλος προσθέτουμε και τη μαρέγκα. Βουτυρώνουμε το ταψάκι μας περίπου 30 εκατοστά, εγώ θα βάλω όπως πάντα σπρέι λαδιού και αδειάζουμε το μείγμα του ραβανί. Το γλυκό μας θα μπει στον προθερμασμένο φούρνο στους 170 βαθμούς στον αέρα στη μεσαία σχάρα για περίπου 40 λεπτά. Για όσους δεν έχουν αέρα θα το βάλουν στη κάτω σχάρα στις αντιστάσεις στους 190 βαθμούς. Όταν φουσκώσει καλά και ροδίσει η επιφάνειά του, είναι έτοιμο. Πάμε να κάνουμε το σιρόπι. Βράζουμε νερό με ζάχαρη, λίγο φλούδα λεμονιού και μερικές σταγόνες χυμό για περίπου 5 με 6 λεπτά. Περιχύνουμε το καυτό γλυκό με καυτό σιρόπι.
Όταν κρυώσει μπορούμε να το σερβίρουμε. Αγαπητοί μου φίλοι, αυτή ήταν η συνταγή. Δεν είχαμε ιδιαίτερα υλικά όπως είδατε. Γίνεται αλήθεια πάρα πολύ νόστιμο και πολύ αφράτο. Βάλτε το στους επισκέπτες σας να το φάνε και θα σας πούνε μπράβο. Εκτός από αυτό, στείλτε μου φωτογραφία όταν το κάνετε στο Instagram ή στο Facebook. Το Instagram θα σας το βάλω κάπου εδώ. Και φυσικά ακολουθήστε με εκεί, γιατί βάζω συνέχεια καινούργιες συνταγές που δεν τις ανεβάζω ακόμη στο YouTube. Και φυσικά θα δείτε πολλές ιστορίες της ζωής μου. Αν θέλετε, κοιτάξτε και στο άλλο μου το κανάλι, που θα σας το βάλω κάπου εδώ, όχι μάλλον, κάπου εδώ. Εκεί ανεβάζω βίντεο από τις διακοπές μου και σύντομα θα έρθουν και άλλα vlog. Σε όσους με βλέπουν πρώτη φορά, ανεβαίνουν συνταγές Τετάρτη στις 7 η ώρα το απόγευμα και Κυριακή 10 η ώρα το πρωί. Τα λέμε λοιπόν την επόμενη φορά. Φιλάκια πολλά!